με διαφορετικό τρόπο. Ο κάτω είναι της Βερίας. Ναι, ναι. Ακριβώς. Αυτά είναι τηλέφωνα, τηλέφωνα παλαιά, τα οποία ήταν κέντρα τηλεφώνου, δηλαδή μας έπαιρνε ένας και μας παίρναν δύο-τρεις. Κλείναμε τον έναν, δίναμε επαφή με τους άλλους. Είναι της προηγουμένης, φυσικά πριν από 15-20 χρόνια λειτουργούσαν αυτά. Αυτή είναι ταχογράφια των μηχανών. Ταχογράφια των μηχανών. Ξέρετε ότι γραφόταν οι ταχύτητες και αυτά έπρεπε να είναι γνώστης και ο μηχανοδηγός, γιατί ήξερε και έλεγχε την ατμομηχανή του, όχι μονάχα για την ταχύτητα, αλλά και για το μέρος που ήταν ανηφόρια, όπου ήταν κάπως κατήφορο για να μην, δηλαδή, να μην καίει τόσο πολύ κάρβουνο. Κατάλαβα. Για να κάνει οικονομία στο καύσιμο. Εδώ είναι η αίθουσα του σταθμάρχου, εδώ είναι οι γραμμές οι οποίες έχουμε για την Αλεξανδρούπολη. Με το κόκκινο σήμα είναι οι παραλλαγές των ράγιων, των γραμμών. Παλαιότερα είχαμε αδύνατες γραμμές, ενώ τώρα έχουμε ισχυροποιηθεί με τους Ευρωπαίους, δηλαδή μοιάζουμε τις ράγες των Ευρωπαίων. Εδώ είναι ένας τηλέγραφος ο οποίος λειτουργούσε τότε, γιατί ακριβώς αυτός είναι ακριβής ο πρώτος τηλέγραφος, δηλαδή η πρώτη γενεά. Είναι του Σάμουελ Μόρς, ο Αμερικανός, ο οποίος έφτιαξε τον αυτό, 1870. Πρωτοχτύπησε στην Φιλαδέλφεια της Αμερικής. Εδώ βλέπουμε και άλλους από κάτω. Αυτή είναι τρίτης γενεάς. Τρίτης γενεάς μετά, και εκεί θα δείτε άλλους. Ναι. Ναι. Ο Γερμανός αυτός που υπάρχει πάνω υπηρετούσε εδώ στη στρατιωτική στάση στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ψάχνουμε να τον βρούμε, αλλά δεν μπορέσαμε να τον βρούμε. Μπορεί να σκοτώθηκε ο άνθρωπος, κάπου θα είναι. Ο άλλος, ο εργάτης γραμμής, είναι ο Κορλίτης, ο οποίος σε ένα βομβαρδισμό των Άγγλων εδώ σκοτώθηκε εδώ πέρα, σε αυτό το τμήμα. Και εκεί πάλι άλλο τηλέφωνο σε διαφορετικό αυτό, φανάρια με διαφορετική αυτή, αλλά είναι κέντρο κι αυτό. Εδώ θα τα δούμε αυτά πάνω στο Εξπρέσο Ρεάν, στο βαγόνι. Είναι τα φωτιστικά τα οποία είχε το Εξπρέσο Ρεάν. Είχαν κλαπεί και τα βρήκα στο Χατζηγιωάννου κάτω και τα πήραμε. Αυτά τα μουσικά όργανα εδώ είναι της Φιλαρμονικής του Σιδηροδρόμου, η οποία λειτουργήσε από το 1920 μέχρι το 50. Ταχογράφη πάλι ατμομηχανών, δίζελ, αλλά νεωτέρας γενιάς. Ακριβώς. Εδώ έχουμε κάτι δωρεές μηχανικών, διευθυντών, τεχνικά βιβλία που τα χρησιμοποιούσαν αυτοί. Αυτό είναι μανόμετρο, μανόμετρο ατμομηχανής, και μάλιστα είναι της μεγαλύτερης ατμομηχανής, της Μπρέντα, που δείχνει εκεί μέχρι 17 ατμόσφαιρες ο ατμός, η δύναμη του ατμού που έχει ο Λέβιτας. Εδώ είναι το αρχείο της διεύθυνσης, της τέταρτης διεύθυνσης, δηλαδή της περιφέρειας Θεσσαλονίκης. Εδώ είναι πρακτικά από τα πέτρινα χρόνια, από τον εμφύλιο πόλεμο. Αυτά είχα ένα έξω, αλλά μου είπε ένας αρχαιολόγος, ένας από κάτω, Πελοποννήσιος, μου λέει καλύτερα βάλει το εγχειρόγραφα αυτά και γράφουν την ιστορία καθαρός των σιδηροδρομικών. Τι αλλαγές γινόταν, με ποιο τρόπο. Αυτό είναι από το βασιλικό όχημα. Τι εννοείται? Ναι, το έπιπλο, το σκρίνιο αυτό είναι από το βασιλικό όχημα.
Γιατί υπήρχαν σε όλο τον κόσμο, στην Ευρώπη, όλοι οι βασιλιάδες είχαν τρένα δικά τους. Αλλά όχι μονάχα βαγόνο, σειρμό ολόκληρο. Οι δικοί μας ήταν φτωχοί βασιλείς και είχαν μονάχα βαγόνι. Ναι, ναι. Ναι. Όπως ένα του Πειραιός από εκεί. Και αυτό εδώ το ίδιο, αν δείτε εδώ την νηπτήρα αυτή, είναι πάλι από το βασιλικό όχημα. Ναι, είναι ασήμια αυτό που έχει εκεί. Εδώ έχει μια βιτρίνα η οποία βάζαν αρώματα και αυτά εδώ πέρα. Ναι, το ίδιο είναι και αυτό εδώ. Ναι, ένα τέτοιο πουλήθηκε από την οικογένεια Μπερούμπη σε μια έκθεση της Νέας Υόρκης πολύ ακριβά, γιατί αυτά δεν υπάρχουν τώρα. Εδώ είναι πινακίδες από ατομομηχανές. Αυτό το οποίο λέγατε. Ναι. Αυτές είναι, αρχίζουμε από το 40, από το 26, πάμε στο 27, μετά ερχόμαστε πιο κάτω. Οι περισσότερες είναι αμερικάνικες του στρατού τότε των Αμερικανών και στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο ήρθαν εδώ. Είχε 2.400 μηχανές, είχαν οι Αμερικανοί. Αυτά είναι φανάρια και εκδοτήρια, δηλαδή σφραγίσματα εισιτήριων, των παλιών εισιτήριων. Αυτά πάλι φανάρια. Αυτό είναι φανάρι ουράς, αυτό είναι φανάρι ψαλιδιού, δηλαδή κλειδιού, εκεί που κάνει την αλλαγή για να πάρει άλλη γραμμή το τρένο. Αυτό κρεμαζόταν πίσω στο τελευταίο βαγόνι και έδειχνε ότι είναι ουρά, δηλαδή το κόκκινο φως. Μήπως έρθει άλλος πίσω του για να μην μπορεί να είναι κοντά. Αυτό και αυτό, αυτά είναι γερμανικά. Αυτό τοποθετούνταν, είναι μπροστά, προβολέας ατμομηχανή. Τώρα που θα επισκευάσουμε αυτή την ατμομηχανούλα τη μικρή, θα μπει μπροστά αυτό. Αυτό εδώ πέρα το φέραμε τώρα, δεν έχει γύρω στον ένα μήνα. Αυτή είναι η παράδοση των Βουλγάρων στη Βιόνια. Με τον, η καρέκλα αυτή είναι που κάθισε ο Βενιζέλος και απέναντί του ήταν ο Κωνσταντίνος. Η πλάκα αυτή, η αναμνηστική πλάκα 1η Ιουλίου είναι σε ένα πλατάνι στη Βυρώνια, στο σταθμό Βυρωνία. Μεγάλη πλακέτα την οποία την έχει απορροφήσει ο Πλάτανος. Εμείς τη φωτογραφίσαμε, βρήκαμε την καρέκλα η οποία ήταν σε ένα πατάρι στην περιφέρεια της Δράμας, στο σταθμό της Δράμας. Από την άλλη πλευρά από εδώ είδαμε, εδώ έχουμε ένα περίστροφο από το Μακεδονικό αγώνα εδώ. Ναι, εδώ είναι αυτό και με αυτό το περίστροφο με το... Θέλετε να το βγάλουμε λίγο. Είναι πίσω από την τρομπέτα. Με αυτό το είδος του περιστρόφου σκοτώσαν τον βασιλιά Γεώργιο εδώ κάτω. Αυτό κυκλοφόρησε στο Μακεδονικό αγώνα. Είναι χειροποίητα τα περίστροφα αυτά, είναι θανατηφόρα 100%, γιατί το βλήμα που είχαν ήταν καταστρεφτικό. Δεν σ' άφηνε να ζήσεις, πώς το λένε. Αυτά εδώ πάλι είναι η ασφάλεια των γραμμών, αυτό που λέγαμε για τους κανονισμούς. Αυτά εδώ παλαιότερα που δεν υπήρχαν ούτε τηλέφωνα, μόνο ότι οι τηλέγραφοι υπήρχαν. Όταν ένας σειρμός πάθαινε ζημιά κάπου, ας πούμε, από τη γέφυρα, από το Τόψι για τον Άσπρο ή από τον Άσπρο προς Πολύκαστρο, σταματούσε ο σειρμός γιατί δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει. Έπρεπε να βγάλει ο μηχανοδηγός βάσει του κανονισμού πίσω 500 μέτρα και μπροστά και να βάλει, αυτό είναι εκρηκτικό, να βάλει στη γραμμή από εδώ και από εκεί δύο τέτοια και δύο μπροστά. Όταν ερχόταν η άλλη αμαξοστοιχεία, πατούσε αυτά, γίνεται μεγάλος κρότος χωρίς να κάνει ζημιά. Είναι TNT αυτό. Αν το χτυπήσουμε μια βαριά, ναι, έπαιρνε είδηση ο σειρμός ο οποίος ερχόταν και έλεγε ότι μπροστά μας είναι επεισόδιο. Υπάρχει